Γεια σας, σήμερα είναι μια μεγάλη μέρα που την περίμενα καιρό. Τα μαλλιά μου χρειαζόταν ανανέωση, ένα φως και μια νέα πνοή. Και ποιος καλύτερος χώρος για να το κάνω αυτό στη Κέρκυρα από τα Scissors by Effie. Είχα δει την δουλειά τους και ήξερα ότι εδώ θα εμπιστευόμουν το παλαγιάς μου. Το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα, η συμβουλευτική συνεδρία. Ήταν σαν να συζητούσα με μια φίλη που ξέρει τα πάντα για τα μαλλιά. Μου εξήγησε τι ακριβώς μπορεί να γίνει, τι ταιριάζει στον τόνο της επιδερμίδας μου και κυρίως έλεξε την υγεία των μαλλιών μου για να σιγουρευτούμε ότι το αποτέλεσμα θα είναι όχι μόνο όμορφο, αλλά και υγιής. Αυτή η φροντίδα με κέρδισε από την αρχή. Πριν ξεκινήσουμε τη τεχνική, εφαρμόσαμε ένα προϊόν ασπίδα, το Air 2 της Schwarzkopf. Μου εξήγησαν ότι δημιουργεί δυσμού στη τρίχα, προστατεύοντας την από τις τεχνικές εργασίες. Και τώρα η στιγμή της τέχνης. Το μπαλαγιάς είναι μια τεχνική που απαιτεί δεξιοτεχνία και εμπειρία και η Effie το κάνει να φαίνεται τόσο εύκολο. Παρακαλούφησα πως διάλεγε κάθε τούφα, πως εφάρμοζε το χρώμα με ακρίβεια, δημιουργώντας αυτές τις φυσικές μεταβάσεις που δίνουν την άσφυση ότι τα μαλλιά μου τα έχει φίλησει ο ήλιος. Μετά τον απαράτητο χρόνο αναμονής ήρθε η ώρα του λουτήρα. Το ξέγελμα ήταν ανακοφιστικό και μετά η εφαρμογή του ρεφλέ. Αυτό είναι το βήμα που κλειδώνει τον τόνο και δίνει το επιθυμητό φινίρισμα στο παλαγιάς. Μου έδωσε μία άσφυση φρεσκάδας. Για να ολοκληρωθεί η εμπειρία και να εξασφαλιστεί η μέγιστη υγεία των μαλλιών μου, ακολούθησα επίφανη θεραπεία Μονίρ, ενυδάτωση, λάμψη, αναδόμηση. Ένιωθα τα μαλλιά μου να πίνουν νερό. Αυτό το βήμα είναι απαραίτητο για να διατηρηθούν τα μαλλιά με τα ξένια και γεμάτα ζωντανιά μετά την τεχνική εργασία. Και κάπως έτσι φτάσαμε στην τελική πινελιά, το styling. Η Effie έδωσε την κατάλληλη κίνηση για να αναδειχθεί πλήρως το μπαλαγιάς και να φανεί κάθε φωτεινή απόχρωση. Γιατί να πω, το αποτέλεσμα είναι απλώς μαγικό. Τα μαλλιά μου λάμπουν, έχουν ζωντανιά και ακριβώς το χρώμα που ονειρευόμουν. Νιώθω αναζωογονημένη και γεμάτη αυτοπεποίθηση. Ευχαριστώ τα Scissors by Effie για αυτή την υπέροχη μεταμόρφωση. Αν βρίσκετε στη Κέρκυρα και θέλετε κι εσείς ένα μπαλαγιάς που θα σας κάνει να ξεχωρίζετε, τότε ξέρετε που να πάτε. Scissors by Effie.